Έλα από πίσω ρε Βαγγέλη. Όχι, εγώ είμαι κρυφός στα μαστί, να μην φαίνομαι. Παρχαρίτσο. Κανένα ανέβω τίποτα. Πήγαινε ο άλλος στον Οριλά. Πού πήγε? Στον Οριλά. Οριλά. Ναι. Καλημέρα σας, καλημέρα σας. Τι πρόβλημα έχετε παρακαλώ? Αχ, γιατρέ. Είμαι σαν έναν παρέα μπέντερ ματ και έχουμε ένα συνήθεια. Ναι, κυρία μου, γι' αυτό ήρθατε. Εγώ Οριλά είμαι. Τι συνήθεια και... Ναι, αφήστε με να τελειώσω, σας παρακαλώ. Ακούω. Το συνήθεια λοιπόν λέει ότι βάλουμε τα ψωλία μου να πάει σε ένα τραπέζι. Ένας με το ξύλο να αναμένει. 7 έναν αέτς. Όποιος προλαβαίνει σύρκεται. Αλλιώς, άμα και αυτό, τρως από τη βίτσα του ψαλί. Λέει και λοιπόν τι μου τα λέτε όλα αυτά κυρία μου? Λέει αυτό το... Τα δεν ακούω.